Θέλω να σας διαβάσω την ανακοίνωση η οποία εκδόθηκε από το ΠΑΣΟΚ. Μας θλίβει η παράλογη πολιτική πράξη που συντελείται με την εν ψυχρό προσπάθεια του κυρίου Γιώργου Παπανδρέου να διασπάσει το ΠΑΣΟΚ και λίγες μέρες πριν από τις εκλογές να ιδρύσει το δικό του προσωπικό και ιδιόκτητο κόμμα. Ελπίζαμε ότι τελικά θα ακούσει τη φωνή της παραταξιακής και εθνικής ευθύνης και της εκκλήσης για ενότητα. Διαψευστήκαμε. Η απόφασή του ήταν λυμμένη εδώ και καιρό και δεν χρειαζόταν ούτε καν προσχήματα. Δυστυχώς, συμπεριφέρεται ως κληρονόμος που θέλει να καταστρέψει το ΠΑΣΟΚ που ίδρυσε ο πατέρας του. Το ΠΑΣΟΚ που τον τίμησε εκλέγοντάς τον πρόεδρο και αναδεικνύοντάς τον σε πρωθυπουργό. Δεν θα το καταφέρει. Όπως είπε ο Ανδρέας Παπανδρέου, το ΠΑΣΟΚ ούτε κληρονομείται, ούτε τεμαχίζεται. Ο κύριος Γιώργος Παπανδρέου προχωρά στην εφαρμογή της προσωπικής του στρατηγικής χωρίς να έχει καμία πραγματική πολιτική διαφωνία. Ποιος είναι συνεπώς ο λόγος που οδηγεί έναν πρώην πρόεδρο του ΠΑΣΟΚ και πρώην πρωθυπουργό, τον άνθρωπο που έλαβε τις καταλυτικές αποφάσεις για την ένταξη στο αρχικό μνημόνιο του 2010, να επιχειρεί να διασπάσει το κόμμα του? Η τοποθέτησή του τώρα άραγε είναι από σκοπιά μνημονιακή ή μήπως αντιμνημονιακή? Δεν υπάρχει πολιτικός λόγος ούτε ιστορική και ηθική βάση. Τα κίνητρά του είναι στενά προσωπικά. Δεν διαχωρίζει τη θέση του από το ΠΑΣΟΚ, του σημερινού Προέδρου του Ευάγγελου Βενιζέλου, όπως λένε κάποιοι εκφραστές του, αλλά από τον ιστορικό φορέα της Δημοκρατικής Παράταξης, το ΠΑΣΟΚ που ανήκει στην κοινωνική του βάση, αυτή που άντεξε και αντιστάθηκε στις μεγάλες προκλήσεις της κρίσης. Όποιοι τιμούν και σέβονται το όνομα Παπανδρέου, ξέρουν να κάνουν τη διάκριση ανάμεσα στον Ανδρέα Παπανδρέου και τον κύριο Γιώργο Παπανδρέου. Το ΠΑΣΟΚ ασχολείται με τα μεγάλα θέματα που απασχολούν τους πολίτες ως εγγυητής της εθνικής σταθερότητας, ιδίως τώρα που η χώρα οδεύει εκβιαστικά σε εκλογές και το μεγάλο ερώτημα είναι το πώς θα σταθεί όρθια. Εμείς κρατάμε ψηλά την ευθύνη.